Για δολώματα είναι. Παντελή, αφιερωμένο σε ποιον είναι? Στο φίλο μας. Στο φίλο μας τον Πέτρο, αφιερωμένο με αγάπη για να μαθαίνει πως βγάζουν τα ψάρια. Και το επόμενο βιντεάκι θα είναι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. Είμαστε στα πυργαδίκια. Είναι αφιερωμένο. Είναι αφιερωμένο για τον Πέτρο από τα πυργαδίκια. Μην τα βγάζεις εκείνα, άστα. Τα έβγαλα όλα. Πες το κάτι. Βγάλτε από κοντά μια όλα. Να φαίνεται και το μπουκάλι και το μικρό. Μα δεν να βγάλουμε και τα άλλα ρε. Άστα, δεν πειράζει ρε. Δεν πιστεύει αυτός. Πιστεύει. Άστα ρε, δεν πιστεύει. Πέτρο, σε εκνιχές Πέτρο. Ο Πέτρος βγάζει, αλλά όχι τόσο μεγάλα. Πέτρος, Βγάζει λίγο πιο μικρά. Εντάξει, αυτό είναι. Κάτσε να βγάλω τα άλλα ρε. Το ξέρετε τον Πέτρο, αυτός που βγάζει τσέρουλες? Το ξέρω. Ξέρω, φίλος μου είναι. Ο Πέτρος που βγάζει τσέρουλες, αυτός. Ξέρω, αυτό σε Κάτσε να ρώτησα. βγάλουμε και τα άλλα. Τους έχω δει μαζί γι' αυτό. Τι και τα άλλα θα βγάλεις? Εγώ ή θα το τρελάνω αυτό το ανθρώπο. Δεν είναι σωστό τώρα αυτό που κάνεις. Αυτό που κάνεις τώρα, δηλαδή, εντάξει, και τι, και εμάς είναι φίλος μας. Και εμάς είναι φίλος μας ο Πέτρος, αλλά εντάξει, δεν το κάνουμε έτσι. Σήμερα θα τρελαθεί αυτό, σήμερα. Και εμάς που δεν Θα ψαρεύομαστε. τρελαθεί. Αυτό τι είναι το δίπλα στο μπουκάλι, τσέρουλα? Ναι ρε, για δόλωμα είναι. Τσέρουλες. Για δόλωμα είναι. Τα πυργαδίκια είναι το καλύτερο μέρος για ψάρεμα. Να έρθετε κι Γι' αυτό εσείς. φίλε μου, να πας πυργαδίκια να βγάλεις τα Μπράβο ρε λαβράκια. φλαράκι, μπράβο. Είσαι πρώτος.